Έτσι μιλώ για σένα και για μένα, επειδή σ' αγαπώ. Και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού. Για το μικρό το πόδι σου με σταχανεί σεντόνια. Να μαδάω για σεμιά. Και έχω τη δύναμη αποκοιμισμένη να σε φυσώ και να σε πηγαίνω μέσα από φεγγερά περάσματα και κρυφές της θάλασσας στοές. Υπνοτισμένα δέντρα με αράχνες που ασημίζουνε. Ακουστά σ' έχουν τα κύματα. Πώς χαϊδεύεις, πώς φυλάς, πώς λες ψιθυριστά το τι και το Τριγύρω στο λαιμό, στον όρμο, πάντα εμείς το φως και η σκιά. Πάντα εσύ το αστεράκι και πάντα εγώ το σκοτεινό πλεούμενο. Πάντα εσύ το λιμάνι και εγώ το φανάρι το δεξιά. Το βρεχμένο μουράγιο και η λάμψη επάνω στα κουπιά. Ψηλά στο σπίτι με τις κλιματίδες, τα δετά τριαντάφυλλα, το νερό που κρυώνει, πάντα εσύ το πέτρινο το άγαλμα και εγώ η σκιά που το μεγαλώνει. Το γερτό μπαντζούρι εσύ, ο αέρας που το ανοίγει εγώ. Επειδή σ' αγαπώ και σ' αγαπώ. Πάντα εσύ το νόμισμα και εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο, τόσο η στάλα στον αέρα, τόσο η σιγαλιά. Τριγύρω η θάλασσα δεσποτική, καμάρα του ουρανού στα άστρα, που δεν έχω πια τίποτε άλλο. Μες στους 4 τοίχους, το ταβάνι, το πάτωμα, να φωνάζω από σένα και να με κτυπάει η φωνή μου. Να μυρίζω από σένα και να γριεύουν οι άνθρωποι. Γιατί το αδοκίμαστο, το απαλού φερμένο, δεν τα αντέχουν οι άνθρωποι. Και είναι νωρίς. Μ' ακούς? Είναι νωρίς αυτός, μες στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Μονόγραμμα Οδυσσέας Ελίτης. Πολλά φιλιά.